Αν η Θεσσαλονίκη μας ακούει. Γεια σας από τη Θεσσαλονίκη. Τελευταία εκπομπή σήμερα και από τη Θεσσαλονίκη. Τα θέματα σε αυτή τη τελευταία εκπομπή είναι από το χώρο της μουσικής. Το πρώτο αφορά έναν πολύ γνωστό και για πολλούς ιδιόρυθμο λαϊκό δημιουργό. Είναι ο Άκης Πάνου, τον οποίο δεν είναι εύκολο να συναντήσει κανείς σε ένα συγκεκριμένο χώρο και καθόλου εύκολο να έχει μαζί του μια προγραμματισμένη συζήτηση. Ο Άκης Πάνου, όπως λέει ο ίδιος, ορίζει τον εαυτό του, ζει και λειτουργεί έξω από σχήματα, ονειρεύεται έναν διαφορετικό κόσμο, είναι ευαίσθητος αλλά συχνά δύσκολος, αυστηρός και απόλυτος με τους ανθρώπους. Εγώ η μόνη δουλειά που ξέρω είναι το να κάνω αυτό που αντιλαμβάνομαι ότι πιστεύουν οι άλλοι ότι δεν μπορώ να κάνω. Έτσι. Ναι. Εκεί περιορίζονται όλα. Σίγουρα. Ξεκινάω, σου λέω, πάλι από την αρχή. Ξεκινάω πάλι από την αρχή και αλίμονο σε εκείνους που πιστεύουν ότι έχουν να αντιμετωπίσουν τον υπάλληλο που μετατίθεται ή τον ομάρχη που τον εξηλώνουν ή τον έτσι. Εγώ είμαι ελεύθερος σκοπευτής. Ήρθα εδώ πέρα να φάω τα λεφτά που συγκέντρωσα όσα χρόνια δούλεψα. Δεν έχω πάρει δεκάρα ποτέ μου, ούτε από το ελληνικό δημόσιο, ούτε από δημόσιο οργανισμό, έτσι, τα δικά μου λεφτά τρώω και έχω την πολυτέλεια, δηλαδή, να κάνω αυτό που μου αρέσει. Η απόσταση, παρότι μεγάλη, φαίνεται μικρή όταν ξεκινάει κανείς να έρθει να σας συναντήσει. Σας αγαπάει πολλοί κόσμος στην Ελλάδα, έχει ζήσει με τα τραγούδια σας. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, τι είναι εκείνο που σας έκανε να φύγετε από την Αθήνα και να έρθετε να εγκατασταθείτε σε αυτή την ακριτική περιοχή, σε αυτή την απομακρυσμένη περιοχή? Κοιτάξτε, οι λόγοι είναι πάρα πολλοί. Θα περιοριστούμε σε έναν. Είμαι φιλόνομος, πειθαρχικός και την ώρα που βγαίνει η κυβέρνηση που έχουμε, δεν με ενδιαφέρει εμένα να είναι η κυβέρνηση του κ. Παπανδρέου, του κ. Μητσοτάκη, του κ. Καραμανλή, του κ. Φλωράκη. Τώρα βγαίνει η κυβέρνηση και μου λέει κύριε αποκέντρωση, εγώ νιώθω ότι είμαι υποχρεωμένος να πειθαρχήσω. Πέρα από το ότι η Παλαιτικό συνεδριάζει το Καυσαέριο. Εντάξει. Ήρθα εδώ πέρα να μεγαλώσω 4 παιδιά που έχω. Αυτό που ζω είναι το σήμερα. Και ζω ένα σήμερα με πάρα πολλά ενδιαφέροντα. Είμαι γεμάτος από τα νύχια μέχρι την κορφή. Σε αυτή την πόλη θα μείνω μέχρι που να καθαρίσω το βόθρο, μέχρι που να καθαρίσω τα σκουπίδια και επειδή πιστεύω ότι αυτοί που έχουν βγει μπροστά είναι οι κασκαντέρ της όλης της ιστορίας, ψάχνω να δω ποιοι είναι αυτοί που κρύβονται πίσω από όλη αυτή την ιστορία. Αν δεν τα καθαρίσω αυτά, δεν θα φύγω από αυτή την πόλη. Ο Άκης Πάνου έχει έναν φίλο με τον οποίο, όπως λέει και το εννοεί, συμφωνούν διαφωνούντες. Είναι ο Μανώλης Ρασούλης, λαϊκός δημιουργός επίσης και διανοητής. Μας είπε κάτι έτσι για αυτή τη σχέση, πώς ακριβώς την καθορίζετε αυτή τη σχέση? Είναι μια συμφωνία πάνω σε κάποιες ιδέες, σε κάποιες αρχές? Μια συμφωνία είναι, δηλαδή έχουμε ένα, πώς να το πούμε, ένα εμφάλιο λόρο που μας δίνει έτσι αγάπης από μακριά. Με τα μυαλά μας διαφωνούμε σε ορισμένα πράγματα και καλά κάνουμε, γιατί αλλιώς είμαστε έτσι ένα γκραν γενιόλ σιαμαίων. Έχουμε μια διαρκή επικοινωνία με την καρδιά μας, έχουμε και δύο, πώς να το πούμε, αξιοκρατικές και αριστοκρατικές αντιλήψεις και για τα πολιτιστικά πράγματα και για τη ζωή και για την ύπαρξη, για το θάνατο, και ταυτόχρονα έχουμε, πώς να το πούμε, αγαπούν πολύ το λαϊκό στοιχείο και γι' αυτό, ας πούμε, καλά, ο Άκης βέβαια είναι ο δάσκαλός μου σε σχέση με το τραγούδι και πιστεύω ότι είναι ο πιο ολοκληρωμένος λαϊκός δημιουργός αυτή τη στιγμή μέσα στο ελληνικό τραγούδι, και είμαι πολύ τυχερός, ας πούμε, που κατάλαβα
με την αίσθησή μου αυτό που ο Άκης ήθελε να εκφραστεί, αλλά και που είμαι φίλος του. Πολλές φορές βαθιά αναρωτήθηκα τριγύρω οι άνθρωποι αν μ' αγαπούνε για ό,τι φαίνομαι. Ξεκινήσαμε με τον Άκη τώρα συγκυριακά με αυτή την εκδήλωση που έγινε προς τιμήν του εδώ πέρα στην Ξάνθη. Νομίζω ότι είναι μια απαρχή. Βέβαια δεν λείψανε και συγκρούσεις με στατικά στοιχεία και αποστεωμένα. Είναι μια απαρχή για μια διαδικασία αυτής της αποκέντρωσης και την αναλαμβάνουμε εμείς κόντρα σε όλη αυτή τη θεωρία της αποκέντρωσης. Αναλαμβάνουμε να την πραγματώσουμε και να της δώσουμε σάρκα και οστά με την εκδήλωση αυτή του Άκη που έγινε πέρα στην Ξάνθη στην Βόρεια Ελλάδα, αλλά και με τις γιορτές που θα κάνουμε στις Αρχάνες στην Κρήτη. Έχουμε ένα μικρό πατρόν που πιστεύω ότι πάνω σε αυτό θα δημιουργήσουμε έτσι ένα προχώρημα προς αυτή την κατεύθυνση της αποκέντρωσης. Να συμπληρώσω κάτι παρόλοι. Έκανα μια πρόσκληση στους Πανέλληνες να έρθουν να απολαύσουν αυτό που ετοιμάζουμε, έτσι δεν είναι? Ετοιμάζεις μάλλον, για να είμαι πιο ακριβής. Αλλά θα ήθελα να κάνω μια πρόσκληση γενικά και στους καλλιτέχνες αυτούς που είναι φίλοι μου, μιλάω προσωπικά εγώ, έτσι, δεν μιλάω μέρος του Μανώλη αυτή τη στιγμή. Όλοι, εμείς θα πάμε όλοι να ακούσουμε. Και οι καλλιτέχνες όλοι αυτοί που αυτή την περίοδο έχουν, ας πούμε, ένα κενό, ας το πούμε έτσι, να έρθουν να τραγουδήσουν για τον κόσμο εκεί. Είναι μια πρόσκληση που κάνω σε όλους τους καλλιτέχνες που είναι φίλοι μου, που έχω συνεργαστεί μαζί τους. Το ραντεβού μας είναι στις 7 Αυγούστου στις Αρχάνες.